Είμαι καλά εδώ. 1, 2, 1, 2. Συγγνώμη, λίγο νερό μπορώ να έχω? Ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να ξεκινήσουμε? Ναι, πάμε. Ωραία. Ήχος, κλακέτα, 3, 2, 1, πάμε. Καλησπέρα. Ξεκινάω. Αν θέλεις, όλο δικό σου. Ωραία. Γεια σας. Γεννήθηκα χαρτί και κάνω την πιο δύσκολη δουλειά του κόσμου. Υπάρχει η πεποίθηση στον κόσμο ότι η ζωή ενός χαρτιού είναι εύκολη. Λανθασμένη κατά τη γνώμη μου. Ξέρεις, Βίκη, θυμάμαι από μικρός πάντα καθάριζα για όλους. Δεν είχα την τύχη να είμαι βιβλίο, να είμαι πιο κυριλέ. Ξέρεις τι είναι να δουλεύεις κάθε μέρα και να σε έχουν όλοι χειμώνα, καλοκαίρι, να γίνεσαι κομμάτια για όλους? Ναι, κι εγώ εδώ μια από τα ίδια ακριβώς. Τι να λέμε τώρα. Όμως δεν μ' αρέσει να μένω μόνο στα κακά. Έχω ζήσει και καλά. Έχω γίνει παιχνίδι. Έχω ζήσει δόξες. Μεγάλες δόξες. Και αυτό? Πού το βρήκατε αυτό? Αυτό είναι από διαγωνισμό στην Αμερική. Πρώτο βραβείο. Είναι βαλσαμωμένο. Είναι πίχρης όμως, Βική. Πείτε για λίγο στα παπούτσια μου. Πού να βρω παρηγοριά? Στα μωρά? Γλυκούλικα, Στους εφήβους? Δύσκολη ζωή. Όχι, εντάξει, καλά είμαι. Ξέρεις, Βίκη, σε κάτι τέτοιες στιγμές θυμάμαι πάντα κάτι που μου είχε πει ο παππούλης μου. Μέσα από τα κακά γεννιέται το καλό. Για κακά, παππού, πιο καλό. Παππού! Παππού, μ' ακούς? Είχα πιάσει πάτο. Δεν ήξερα σε ποιον να μιλήσω. Ποιος να με καταλάβει. Γεια σας, με λένε Χαρτί και είμαι χαρτί. Έτσι, μέρα με τη μέρα, αποδέχτηκα ποιος είμαι. Αποφάσισα να φτιάξω το μέλλον μου και μαζί το μέλλον όλων. Πέταξα το πλαστικό και μπήκα σε χάρτη με ανακυκλώσιμη συσκευασία. Είδα ότι μαζί μπορούμε να σώσουμε τον κόσμο. Από σήμερα λοιπόν μπορείτε να με λέτε καλό χαρτό.